Θα δώσω λοιπόν αμέσως το λόγο στους συναδέλφους μου, ώστε να παρουσιάσουν αυτό το τόμο και στη συνέχεια θα τα ξαναπούμε πριν από την προβολή της ταινίας. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Αρσουλάκη, για την εισαγωγή. Αξιότιμο κύριε Πρόεδρε του Διοικητικού Συμβουλίου, κύριε Χασάκη, αγαπητοί συνάδελφοι, αγαπητοί μας φίλοι, καλησπέρα και από εμάς. Σας καλωσορίζουμε στο Αρχαιολογικό Μουσείο Ηρακλείου, σε μια εκδήλωση που, όπως είπε και η κυρία Χρυσουλάκη, ουσιαστικά κλείνει τον κύκλο των παράλληλων δράσεων στο πλαίσιο της περιοδικής έκθεσης της Αρχαϊκής Κρήτης. Έτσι, έχοντας τώρα πλέον ολοκληρώσει και τον κύκλο των διαλέξεων, 17 συνολικά, οι οποίες συνέβαλαν πάρα πολύ στην έρευνα και στη μελέτη της Αρχαϊκής Κρήτης, πλέον τώρα σήμερα είμαστε στην ευχάριστη θέση να σας παρουσιάσουμε τον πρώτο τόμο του καταλόγου της περιοδικής έκθεσης στην ελληνική γλώσσα. Αλλά και τώρα που μιλάμε, είναι στην εξέλιξη η διαδικασία στην ελληνική γλώσσα. Οπότε σύντομα θα έχουμε και τον πρώτο τόμο στα αγγλικά. Και λέμε τώρα πρώτο τόμο, διότι όπως είπε και η κυρία Χρυσουλάκη, θα ακολουθήσει το δεύτερο τόμο. Ο πρώτος τόμος περιλαμβάνει μόνο τα αντικείμενα και τα υλικά, τεχνικά και περιοδικά κείμενα, θα ακολουθήσουμε ειδικότερα και παρακάτω. Οπότε ο δεύτερος τόμος θα περιλαμβάνει τις διαλέξεις που μόλις είπα και εγώ πριν και είπε και η κυρία Χρυσουλάκη, που όλοι πολύ καλά γνωρίζετε, παρευρεθήκατε και νομίζω ότι θα είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Ήδη έχουμε κάποια πρώτα δοκίμια από τις διαλέξεις και αισιοδοξούμε ότι μέσα στο 26 θα είναι και αυτός ο τόμος διαθέσιμος. Στη συνέχεια, μετά από την παρουσίαση αυτή, θα ακολουθήσει, όπως είπε η κυρία Χρυσουλάκη, διαδικτυακά η ταινία του κύριου Διδυμιώτη. Οπότε θα γίνει και κάποια διαδικτυακή συζήτηση, στο πώς ήταν να έρθει να είναι μαζί μας ζωντανά, αλλά στην πράξη αυτό δεν ήταν εφικτό. Ίσως τότε να πω κάποια πράγματα για την ταινία, ότι το κείμενο της ταινίας υπογράφει ο καθηγητής Άγγελος Χανιώτης, η φωνή του οποίου συνοδεύει την ταινία και αναδεικνύει το ιστορικό και πολιτισμικό πλαίσιο των πόλεων από όπου προέρχονται τα αρχαία έργα της περιοδικής έκθεσης. Και η ταινία αποτελεί το πρόσφατο έργο του σκηνοθέτη Γιώργου Διδυμιώτη, δημιουργού της βραβευμένης αρχαιολογικής ταινίας «Οι παραθεριστές της ιστορίας». Τώρα, όσον αφορά τον πρώτο τόμο του καταλόγου της περιοδικής έκθεσης, αριθμεί 304 σελίδες και περιλαμβάνει 353 υλήματα αρχαίων έργων, μεμονωμένων ή ομάδων αρχαίων έργων. Είναι δηλαδή ο κατάλογος του εκθεσιακού υλικού ανά θεματικές ενότητες. Μεγάλο μέρος του υλικού είναι δημοσίευτα. Επομένως, η παρουσίασή του στον κόσμο αποτελεί την πρώτη βιογραφική τεκμηρίωσή του, γεγονός που συμβάλλει ιδιαίτερα στην πρόθεση της επιστημονικής έρευνας για την αρχαϊκή περίοδο, καθώς εμπλουτίζεται με φρέσκο. Ο τόμος περιλαμβάνει επίσης σύντομα εισαγωγικά κείμενα των ενωτήτων και υποενωτήτων που ορίζουν το ιστορικό, κοινωνικό και πολιτιστικό πλαίσιο των επιμέρους θεματικών και βοηθούν τον αναγνώστη να κατανοήσει καλύτερα το σημασιολογικό περιεχόμενο των επιλεγμένων εκθεμάτων, καθώς επίσης τις ποικίλες πτυχές του αρχαϊκού βίου στην Κρήτη. Επιπλέον, τα εισαγωγικά κείμενα αναδεικνύουν περισσότερο εμπεριστατωμένα το μουσιολογικό σκεπτικό της περιοδικής έκθεσης, διευκολύνοντας το φυσικό επισκέπτη της περιοδικής έκθεσης να παρακολουθήσει με συνέχεια και σχετική άνεση το εκθεσιακό αφήγημα. Γραμμένα απλά και κατανοητά, απευθύνονται τόσο στον ειδικό μελετητή όσο και στο ευρύ κοινό. Ιδιαίτερη βαρύτητα δόθηκε επίσης στο εποπτικό υλικό του καταλόγου, κυρίως στις φωτογραφίες των αντικειμένων, τα οποία φωτογραφήθηκαν εκ νέου ή για πρώτη φορά ειδωμένα με μια νέα ματιά που αναδεικνύει αθέατες λεπτομέρειες. Όπως όλα τα εγχειρήματα, πολλοί είναι οι συντελεστές της συγκεκριμένης έκδοσης. Καταρχήν, εκτός από το Αρχαιολογικό Μουσείο, στη συγγραφή συμμετείχαν οι εφορίες αρχαιοτήτων που ουσιαστικά
αξιοποιούς, όπως η Γενική Διευθύντρια, κ. Ξουλάκη, ο προϊστάμενος της Διεύθυνσης Επικοινωνίας και Υποδοχής Επισκεπτών, ο κ. Μιλωνάς, η προϊσταμένη του Τμήματος Εκθέσεων, κ. Δαλή, ο αρχαιολόγος του ΆΜΗ, Κλεάνθης Σιδηρόπουλος, η αρχαιολόγος της ΕΦΑΗ, Μαρία Κυρίνη, και η καθηγήτρια της νομικής σχολής του ΕΚΠΑ, κυρία Δημοπούλου, συνέγραψαν τα εισαγωγικά κείμενα. Από πλευράς της Διεύθυνσης Εκδόσεων και Ψηφιακών Εφαρμογών, τους ευχαριστούμε θερμά για την επικοδομητική συνεργασία. Τώρα, ο συγκεκριμένος τόμος δεν θα μπορούσε να ολοκληρωθεί χωρίς το συντονισμό της Γενικής Διευθύντριας του ΆΜΗ, της κ. Χρυσουλάκη, και τον επίμονο και υπομονετικό μόχθο της Ειρήνης Νικολακοπούλου και της Ειρήνης Δαλή, οι οποίες είναι και επιμελήτριες της έκδοσης. Η Ειρήνη Νικολακοπούλου, δίπλα μου είναι έτσι, σήκωσε όλο το βάρος της συλλογής του υλικού, της ενοποίησης των επιμέρους τμήματων, αναθεματική ενότητα και της επιμέλειας των κειμένων και της βιβλιογραφίας. Στην αρχαιότητα των κειμένων συνέβαλε με παρατηρήσεις και η ομιλούσα. Η ανανεωμένη οπτική ματιά των φωτογραφικών απεικονίσεων οφείλεται στον αρχαιολόγο του Αρχαιολογικού Μουσείου Ηρακλείου Δευκαλίωνα Ναμανιδάκη, ο οποίος φωτογράφησε το σύνολο του εκθεσιακού υλικού και διαμόρφωσε με ουσιαστικές παρεμβάσεις την οπτική ταυτότητα του καταλόγου. Νέα σχέδια επιλεγμένων εκθεμάτων εκπώνησε η υπάλληλος του ΆΜΗ, Πέττη Στεφανάκη. Η γραφιστική επιμέλεια έγινε από την Κική Μπίρταχα και η εκτύπωση του τόμου από την Τυποκρέτα. Η αγγλική μετάφραση έγινε από τη Ρόσμαρη Τζανάκη. Τώρα, θεωρώντας ότι ο κατάλογος της έκθεσης αποτελεί ευχάριστο ανάγνωσμα για τον υποψιασμένο αναγνώστη και χρήσιμο εγχειρίδιο για το μελετητή της Αρχαϊκής Κρήτης, σας ενθαρρύνουμε να τον φιλομετρήσετε στο τραπέζι που βρίσκεται ακριβώς δίπλα στο ασανσέρ, είναι στο βάθος της αίθουσας, και βέβαια να σας ενημερώσουμε, όπως υπόθηκε και πριν, ότι είναι διαθέσιμος στο πολιτήριο του Μουσείου, το οποίο είναι ανοιχτό σήμερα στο πλαίσιο της εκδήλωσης. Αλλά σε κάθε περίπτωση, εμείς θα τον φιλομετρήσουμε τώρα ψηφιακά με τη βοήθεια της κυρίας Νικολακοπούλου, η οποία θα μας τον παρουσιάσει μέσω του PowerPoint που έχει ετοιμάσει. Αγαπητές φίλες και αγαπητοί φίλοι του Αρχαιολογικού Μουσείου Ηρακλείου, εκ μέρους των επιμελητριών της έκθεσης, αλλά και όλων των συντελεστών της έκδοσης, σας ευχαριστούμε που ανταποκριθήκατε στο κάλεσμα για την απόψινή εκδήλωση. Η έκδοση του καταλόγου στα ελληνικά και στα αγγλικά και η παραγωγή του ντοκιμαντέρ που θα παρακολουθήσετε αποτελούν το επιστέγασμα της ιδιαίτερα επιτυχημένης έκθεσης για την Αρχαϊκή Κρήτη. Είναι ακριβώς αυτές οι δημιουργίες που θα κρατήσουν την έκθεση ζωντανή στη μνήμη μας, αποτυπώνοντας με τον λόγο και την εικόνα μια περίοδο της ιστορίας μας που ήρθε με τον τρόπο αυτό στο προσκήνιο για να παραμείνει στο επίκεντρο πλέον της έρευνας για την Κρήτη των ιστορικών χρόνων. Εδώ τα εξώφυλλα του τόμου στα ελληνικά και στα αγγλικά. Ο τόμος ξεκινά με τους συντελεστές της έκθεσης και τους συντελεστές του τόμου. Ακολουθούν οι χαιρετισμοί της Υπουργού Πολιτισμού, του Προέδρου του Διοικητικού Συμβουλίου του Αρχαιολογικού Μουσείου Ηρακλείου και της προϊσταμένης εφορίας αρχαιοτήτων Ηρακλείου, δόκτωρος Βασιλικής Διακάκη. Έπειτα ακολουθεί η εισαγωγή της Γενικής Διευθύντριας Στέλλας Χρυσουλάκη που αναπτύσσει το σκεπτικό της έκθεσης. Στη συνέχεια, η δομή του καταλόγου ακολούθησε τη διάρθρωση της έκθεσης. Παρατίθεται πρώτα το χρονολόγιο και ο χάρτης με τις αρχαϊκές θέσεις, ο οποίος έρχεται σε ενδιαφέρουσα αντίστοιξη με τον χάρτη του 17ου αιώνα του Κορονέλη, που αποτελεί μια από τις πρώτες λεπτομερείς απεικονίσεις του νησιού με τα αρχαία και σύγχρονα τοπονύμια. Ο τίτλος της έκθεσης Εκατόμπολης αντλεί έμπνευση από τα σχετικά χωρία της Ιλιάδας και της Οδύσσειας, έργα που περιέχονται σε δύο παλέτυπα της Βικελαίας Βιβλιοθήκης που παραχωρήθηκαν για τους σκοπούς της έκθεσης. Στη συνέχεια και λίγο πριν την παρουσίαση των αρχαϊκών εκθεμάτων, μια ειδική μνήα στο μινωικό παρελθόν γίνεται μέσω της εικονογραφικής και όχι μόνο σύνδεσης με τις παραστάσεις της θεάς με υψωμένα χέρια. Οι θεματικές ενότητες παρουσιάζονται στον κατάλογο με εύληπτο τρόπο, σε σαλόνια με λεπτομέρειες. Κάθε ενότητα και οι επιμέρους υποενότητες
ξεκινούν με εισαγωγικά κείμενα, αναπτύσσοντας έτσι το μουσιολογικό σκεπτικό, αλλά και παραθέτοντας το επιστημονικό πλαίσιο της κάθε ομάδας αντικειμένων και τη σχετική βιβλιογραφική τεκμηρίωση. Για την εικονογράφηση χρησιμοποιήθηκαν φωτογραφίες ευρημάτων και χώρων, αλλά και σχέδια με γραφιστική επεξεργασία. Θα διατρέξουμε τώρα με συντομία τις θεματικές ενότητες για να ανακαλέσουμε και το περιεχόμενο της έκθεσης. Η ενότητα πόλης-κράτος αναφέρεται στην ανάδυση της κυρίαρχης μορφής πολιτικής οργάνωσης, την πόλη-κράτος, με το άστη, την ύπαιθρο χώρα και τις κόμες, που εμφανίζεται στην Κρήτη ιδιαίτερα πρώιμα και με αρκετές ιδιομορφίες. Στο ίδιο πλαίσιο κινείται και η υποενότητα πολλές υφηλές μεγάλα τα γέννη, που τονίζει τη σημασία των παραδοσιακών μορφών συγγένειας και την ανάπτυξη της κοινωνικής ιεραρχίας, όπως τεκμηριώνεται και από τα πλούσια ευρήματα του θολωτού τάφου. Στην ενότητα των πολιτεία αναπτύσσονται τα βασικά συστατικά της κοινωνικής οργάνωσης και της συγκρότησης των πρώιμων κρητικών πόλεων. Στοιχείο θεμελιώδους σημασίας είναι η πρώιμη εμφάνιση στην Κρήτη επιγραφών με νόμους και αποφάσεις δημόσιου χαρακτήρα, όπως και η δημιουργική επεξεργασία και εξάπλωση της ελληνικής αλφαβήτου στις κρητικές πόλεις, όπως φαίνεται από τις ιδιωτικές επιγραφές. Οι επόμενες υποενότητες αναδεικνύουν στοιχεία της πολιτιακής οργάνωσης των κρητικών πόλεων, που κινούνται στο πλαίσιο του αποκλεισμού και της συμμετοχής στο πολιτικό σώμα, καθώς και τη σημασία της πολεμικής αρετής, της ανδρείας, τόσο για την ανάδειξη του πολίτη ατομικά, όσο και του αριστοκρατικού πολιτεύματος εν γέννη. Ακολουθεί η ενότητα Κρήτες πέρα από την Κρήτη, η οποία παρουσιάζει τον ρόλο επιφανών αλλά και αφανών Κρητών στο εξωτερικό, όπως θα λέγαμε σήμερα, μέσα από κρητικά τέχνεργα που βρέθηκαν σε άλλες περιοχές του Αιγαίου, αλλά και μέσα από την ιστορία του σοφού Επιμενίδη, λόγω του ρόλου του στον εξαγνισμό της Αθήνας από το μίασμα του Κιλωνίου Άγους. Αυτός αποτελεί και τον συνδετικό κρίκο για την ενότητα με τους δεσμότες του Φαλήρου, που παρουσιάστηκαν για πρώτη φορά στην Εκατόμπολη. Στην ενότητα όλοι οι άνθρωποι της πόλης παρουσιάζονται με γλαφυρότητα οι τρόποι κοινωνικής ενσωμάτωσης. Στο ανδρείο για τους πολίτες, με τις εικαστικές αφηγήσεις να ενώνουν γενιές και πόλεις, και στον οίκο για τις γυναίκες, η κοινωνική θέση των οποίων ήταν στην Κρήτη αρκετά αναβαθμισμένη σε σύγκριση με άλλες περιοχές. Στις αγορές των πόλεων μας ταξιδεύει η επόμενη ενότητα, με πλήθος ευρημάτων που τεκμηριώνουν τις οικονομικές διαδικασίες, την εξειδίκευση της βιοτεχνίας μέσα από τις δημιουργίες της κεραμικής, της κοροπλαστικής και της μεταλλοτεχνίας, καθώς και τα δίκτυα ανταλλαγών και συναλλαγών. Η ενότητα ξένοι ανάμεσά τους ιχνηλατεί τις σχέσεις των αυτόχθονων με τους ξένους που μετανάστευσαν και εγκαταστάθηκαν στην Κρήτη. Ενώ η ενότητα παλιές και νέες λατρείες αναδεικνύει τον πλούσιο θρησκευτικό κόσμο της εποχής, όπου συνυπάρχουν η παράδοση και η καινοτομία. Το μικρό και το μεγάλο αναφέρεται στη λειτουργία, τον συμβολισμό και την κοινωνική σημασία μικρών και μεγάλων έργων τέχνης. Στη θεματική του αόρατο πλήθος, ίσως για πρώτη φορά, οι αφανείς ήρωες, οι άνθρωποι που στερούνται πολιτικών δικαιωμάτων, αλλά αποτελούν το μεγαλύτερο μέρος του πληθυσμού και τη ραχοκοκαλιά της οικονομίας. Οι γεωργοί, οι κτηνοτρόφοι, οι έμποροι, οι τεχνίτες, οι δούλοι. Τέλος, ακίνητη στη μέση του πελάγους, η Κρήτη της αρχαϊκής εποχής μας γνέφει υπενικτικά ως πρότυπο μελέτης για τη σημασία της αυτάρκειας, της ανθεκτικότητας και της πολιτισμικής συνέχειας σε έναν κόσμο που ενίοτε αποπροσανατολίζεται μέσα στη δίνη των καινοτομιών και των έξωθεν αλλαγών. Θεωρήσαμε από την αρχή του σχεδιασμού του καταλόγου ότι η παρουσίαση των εκθεμάτων θα πρέπει να γίνει με τρόπο που να ικανοποιεί δύο βασικές παραδοχές. Πρώτον, να περιληφθούν όλα τα αντικείμενα της έκθεσης, από το μικρότερο έως το μεγαλύτερο, τόσο του μουσείου όσο και τα δάνεια, και να παρουσιαστούν με άρτια επιστημονική τεκμηρίωση.
Αυτό το ζητούμενο το διασφαλίσαμε μέσω της συνεργασίας με εκλεκτούς συνεργάτες, με τους συναδέλφους μας αρχαιολόγους τόσο από το Μουσείο όσο και από επιστημονικούς φορείς της Ελλάδας και του εξωτερικού, οι οποίοι έγραψαν εμπεριστατωμένα ελλείμματα με την απαραίτητη βιβλιογραφική τεκμηρίωση. Και σας δείχνω λίγα μόνο από τα πολλά παραδείγματα. Η εξαιρετική φωτογράφηση των αντικειμένων από τον συνάδελφο αρχαιολόγο Δευκαλείο Ναμανιδάκη μας έδωσε τη δυνατότητα να παρουσιάσουμε ίσως για πρώτη φορά κάποια τέχνεργα από διάφορες όψεις, κάτι που δεν συνηθίζεται σε καταλόγους εκθέσεων, παρά μόνο σε αναλυτικές αρχαιολογικές δημοσιεύσεις. Στο όλο αποτέλεσμα της επιστημονικής τεκμηρίωσης συνέβαλαν σημαντικά οι σχεδιαστικές αποτυπώσεις και αποκαταστάσεις των παραστάσεων των αντικειμένων από την Πέπη Στεφανάκη και από το αρχείο του Μουσείου, που αποκαθιστούν σε μεγάλο βαθμό τη ζωντάνια και τις λεπτομέρειες των αφηγηματικών παραστάσεων, που είναι συχνά στοιχεία δυσδιάκριτα λόγω της κλίμακας ή της κατάστασης διατήρησης των αντικειμένων. Η δεύτερη παραδοχή για την παρουσίαση των εκθεμάτων αφορά την αισθητική του καταλόγου, ως βιβλίου που θεωρούμε ότι πρέπει να ενδιαφέρει όχι μόνο τους ειδικούς ερευνητές, αλλά και το ευρύτερο κοινό που ενδιαφέρεται για την αρχαιολογία της Κρήτης και για τα τέχνη της εποχής. Ο στόχος αυτός επιτεύχθηκε μέσω της υψηλής ποιότητας της καλλιτεχνικής επιμέλειας και της σελιδοποίησης του τόμου από την κυρία Κική Μπίρταχα, σε συνεργασία με τις επιμελήτριες και τον Δευκαλείο Ναμανιδάκη. Το αποτέλεσμα συνδυάζει μία λιτή αλλά στιβαρή παρουσίαση με σαλόνια όπου προβάλλονται εμφατικά επιλεγμένα τέχνεργα, αλλά και επίσης και σύνολα αντικειμένων, όπως θα δούμε στα επόμενα παραδείγματα, με κριτήριο τόσο την αρχαιολογική όσο και την αισθητική τους αξία. Ο πρώτος αυτός τόμος της Εκατόμπολης ολοκληρώνεται με τις εκτενείς βιβλιογραφικές παραπομπές που αποτελούν απαραίτητο συστατικό κάθε αρχαιολογικής δημοσίευσης, αλλά και πηγή για περαιτέρω πληροφόρηση για κάθε ενδιαφερόμενο. Φτάνοντας στο τέλος του καταλόγου, να αναφέρουμε ότι στον τόμο περιλαμβάνονται φωτογραφίες από τους χώρους της έκθεσης Εκατόμπολης, αλλά και φωτογραφίες από τις αρχαϊκές πόλεις της Κρήτης, με λήψεις από το Αρχείο των Συστηματικών Ανασκαφών και της ομάδας του κυρίου Δεδημιώτη που δημιούργησε το ντοκιμαντέρ που θα απολαύσετε στη συνέχεια. Ο κατάλογος της έκθεσης που παρουσιάζουμε απόψε είναι το αποτέλεσμα μιας δημιουργικής αλλά και ταυτόχρονα ιδιαίτερα απαιτητικής διαδικασίας. Το αποτέλεσμα όμως σίγουρα μας ανταμείβει και μας εμπνέει για τις επόμενες δημοσιεύσεις μας. Θεωρούμε ότι ο κατάλογος της έκθεσης Εκατόμπολης μαζί με τον επόμενο τόμο των διαλέξεων που θα κυκλοφορήσει σύντομα αποτελούν μία από τις σημαντικότερες έως σήμερα συμβολές για τη μελέτη και ανάδειξη του κόσμου της αρχαϊκής Κρήτης. Ευχόμαστε το βιβλίο να είναι καλοτάξιδο και να γυρίσει όλο τον κόσμο, ως πρεσβευτής του μουσείου μας και του πολιτισμού της Κρήτης, και σας καλούμε να το αποκτήσετε και να το απολαύσετε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να ευχαριστήσω από καρδιάς τις συναδέλφους του, την κυρία Μαθαλάκη και την κυρία Νικολακοπούλου, για τη δουλειά που έκαναν και για την σημερινή παρουσίαση. Και προτού βάλουμε το ντοκιμαντέρ στην οθόνη, να ευχαριστήσω την Περιφέρεια Κρήτης για την... ναι, βεβαίως. Την Περιφέρεια Κρήτης για την χρηματοδότηση της ταινίας, την κυρία Μιλάκη και τον κύριο Περιφερειάρχη βεβαίως, την κυρία Μιλάκη ιδιαίτερα, που πραγματικά πολύ το έτρεξε το πράγμα. Και μετά την ταινία, να παρακαλέσω τον κύριο Μιλωνά να κάνει τη σύνδεση μεταξύ ημών και του σκηνοθέτη από οθόνης. Και τέλος, να ευχαριστήσω τα Wines of Crete που απόψε μέσα στο μουσείο, στο Προθάλαμο, θα μας κεράσουν ένα ποτήρι και βεβαίως
την διεύθυνση διοικητικού που μας φρόντισε μαζί με το ποτήρι και ένα μικρό κέρασμα. Βάλουμε την ταινία. This is the start of the origins of the Greek language. Στα τέλη του 18ου αιώνα, οι ιστορικοί της τέχνης επινόησαν τον όρο «αρχαϊκή εποχή». Προσπαθούσαν να ανιχνεύσουν τις απαρχές της κλασικής τέχνης στον 7ο π.Χ. αιώνα. Αλλά δεν γνώριζαν τότε ούτε τα εκφραστικά έργα του κυκλαδικού πολιτισμού, ούτε τα αριστουργήματα της εποχής του χαλκού, που σήμερα ονομάζουμε μινωική τέχνη. Όμως για την Κρήτη η αρχαϊκή εποχή δεν είναι αρχή. Είναι συνέχεια και αναγέννηση. Είναι η εποχή που καταλαμβάνει πάλι θέση πρωτοπορίας στον ελληνικό πολιτισμό. Πέντε αιώνες είχαν περάσει από την εγκατάλειψη των διοικητικών κτηρίων που σήμερα γνωρίζουμε ως μινωικά ανάκτορα. Νέες πληθυσμιακές ομάδες έφτασαν σταδιακά στο νησί από την ηπειρωτική Ελλάδα για να συνυπάρξουν με τους προελληνικούς κατοίκους, τους Αιτεόκριτες. Τη μινωική κοινωνία, που στηριζόταν στην κεντρική διαχείριση της παραγωγής,
διαδέχτηκε μια κοινωνία μικρών κοινοτήτων, με παραγωγή που αποσκοπούσε κυρίως στην αυτάρκεια και εξυπηρετούσε την αυτονομία τους. Την κεντρική διοίκηση μεγάλων περιοχών αντικατέστησε στις πόλεις αρχικά η κληρονομική βασιλεία και στη συνέχεια η ετήσια εξουσία ερετών αρχόντων, των κόσμων, που προέρχονταν από αριστοκρατικά γένη. Τον πολιτισμό εξειδικευμένων γραφέων που μονοπολούσαν τη γνώση της γραφής διαδέχτηκε ο πολιτισμός του αλφαβήτου, μιας γραφής προσβάσιμης σε όλους και μέσω επικοινωνίας. Η καταγραφή των νόμων έδωσε το πλαίσιο για την οργάνωση κάθε πτυχής της ζωής, σε μια αυστηρά ιεραρχημένη κοινωνία πολιτών, εξαρτημένων γεωργών, δούλων και ξένων ειδικευμένων επαγγελματιών. Στον τόπο που άκμασαν τα ανάκτορα ως φορείς πολιτισμού, βρίσκουμε μια πληθώρα μικρών κοινοτήτων. Η Κρήτη των Ανακτόρων γίνεται η εκατόμπολης Κρήτη, ένα νησί ανοιχτό στον εξωκόσμο με ακτινοβολία σε όλη την Ανατολική Μεσόγειο. Το ίδιο τοπίο γίνεται σκηνικό ενός νέου κόσμου. «Ματρίδα, όχι πατρίδα», έλεγαν οι αρχαίοι Κρητικοί, τη γη που τους γέννησε. Και αυτή η μητέρα γη φύλαξε για αιώνες στους κόλπους της εικόνες της ζωής τους, σώματα και πρόσωπα, χειρονομίες και εκφράσεις. Σαν με καισαρική τομή, η αρχαιολογική έρευνα αποσπά και φροντίζει τα τεκμήρια χρόνων μακρινών. Μέσα από ξένες εμπειρίες αναδύονται γνώριμα συναισθήματα. Πριν από εκατομμύρια χρόνια, η Κρήτη αναδύθηκε από τα νερά της Μεσογείου. Ένα βουνό μέσα στη θάλασσα. Βουνά και φαράγγια δημιουργούν θύλακες, φυσικά σύνορα που κατακαιρματίζουν το νησί. Έτσι αναπτύσσονται μικρές αυτόνομες κοινότητες σε ένα γεωγραφικό ανάγλυφο που απομονώνει και παράλληλα ενδυναμώνει την αυτονομία και την ταυτότητα της κάθε κοινότητας. Οι κάτοικοί τους μπορούν να ζουν με αυτάρκεια χάρη στις μικρές πεδιάδες για την καλλιέργεια των σιτηρών, τις λοφοπλαγιές για τους ελαιώνες και τα αμπέλια, τα βουνά για τα βοσκοτόπια και το δασικό τους πλούτο, τις παραθαλάσσιες περιοχές για τα χυμαδιά. Άφθονες οι πηγές στα βουνά τροφοδοτούν τα ποτάμια.
Μπορεί οι κάτοικοι κάθε πόλης να λατρεύουν τοπικούς θεούς, συχνάζουν όμως και σε ορεινά ιερά, στα μεταξύ του σύνορα. Εκεί που τα βοσκοτόπια της μιας πόλης συναντούν εκείνα των γειτόνων της. Άλλοτε χρησιμοποιούν τους χερσαίους δρόμους και άλλοτε τα φυσικά λιμάνια, συμμετέχοντας σε ένα δίκτυο ανταλλαγών και μέσα στο νησί και με τον έξω κόσμο. Σε δύσκολους καιρούς καταφεύγουν στις ακροπόλεις και ορεινούς οικισμούς, αλλά με το βλέμμα στραμμένο στη θάλασσα. Κάθε σημαντική πόλη έχει επίνεια, διαμορφώνοντας το δίδυμο της άνω και κάτω πόλης που συναντούμε στα ελληνικά νησιά. Αυτή την Κρήτη την χαρακτηρίζουν δύο αρχαίες παροιμίες. Η μια αναφέρεται στις ενδυμικές συγκρούσεις. Ο Κρής τον Κρήτα, δηλαδή ο Κρητικός θα προσπαθήσει να ξεγελάσει και να βλάψει τον Κρητικό. Η άλλη είναι «Ο Κρής αγνοεί την θάλασσα». Είναι μια ειρωνική φράση που σημαίνει ακριβώς το αντίθετο, δηλαδή την ενασχόληση των Κρητών με την ναυτιλία. Ταυτόχρονα όμως είναι και μια παραδοξολογία που υπογραμμίζει το γεγονός ότι οι Κρητικοί δεν είναι τυπικοί νησιώτες. Ήδη στέκνα, παιδιά του Ψιλορίτη, τους ονομάζει ο Ευρυπίδης στην τραγωδία του Κρήτες. Χωρίς να αναβιώσουν τη μινωική θαλασσοκρατία, οι Κρητικοί της αρχαϊκής εποχής συμμετέχουν στον απικισμό, εισάγουν ύλες, τέχνεργα και τεχνογνωσία από την Αίγυπτο και την Ανατολή. Εξάγουν καλλιτεχνικές επιδράσεις, μορφές ποίησης και μουσικής. Φημισμένοι για την ομοθεσία τους, διαδίδουν ιδέες, λατρευτικές πρακτικές και θεσμούς. Put all the small ones for like. Oh, after me, you're gonna crush me. That's four. I can take small bath. Okay, we just bunkers. I know, I got it. Okay.
Η αρχαϊκή κοινωνία της Κρήτης είναι ένας κόσμος με αυστηρή ιεραρχία. Στην κορυφή της πυραμίδας βρίσκονται οι πολίτες οπλίτες. Χωρισμένοι σε φυλές που σε κάποιες πόλεις ονομάζονται στρατός, σταρτός στην τοπική διάλεκτο, και σε ομάδες πολεμιστών, τις εταιρείες, είναι αφοσιωμένοι στην πολεμική εκπαίδευση. Ο παραγωγικός τόπος είναι χωρισμένος σε κλήρους. Μόνο οι πολίτες επιτρέπεται να τους κατέχουν. Τον κλήρο τον κληρονομούν οι αρσενικοί απόγονοί τους. Αν έχουν μόνο θυγατέρα, αυτή είναι υποχρεωμένη να παντρευτεί στενό συγγενή ή κάποιο μέλος της εταιρείας ή της φυλής, ώστε η γη να μείνει στα χέρια της ίδιας ευρύτερης ομάδας. Στην Κρήτη, αντίθετα από την υπόλοιπη Ελλάδα, και οι γυναίκες κληρονομούν μερίδιο της κινητής περιουσίας και έχουν εισοδήματα από τη βασική τους δραστηριότητα, την υφαντική. Αν αποκτήσουν παιδί με άντρα που δεν είναι πολίτης, το παιδί θα είναι πολίτης. Πάλι αντίθετα από την υπόλοιπη Ελλάδα, που τα πολιτικά δικαιώματα μεταβιβάζονται από τον πατέρα στο γιο και τα παιδιά από μεικτούς γάμους δεν θα γίνουν πολίτες. Τη γη την καλλιεργούν εξαρτημένοι γεωργοί, οι κλαρώτες, οι άνθρωποι του κλήρου και οι περίοικοι, οι κάτοικοι οικισμών στην περιφέρεια της πόλης. Οι δεκάτοι από την παραγωγή, μαζί με τα δημόσια έσοδα, χρηματοδοτούν τα κοινά γεύματα, τα συσίτια, που οργανώνουν ομάδες πολιτών, τα ανδρεία. Εκεί θυμούνται τα ανδραγαθήματα των πολιτών και η γυναίκα, υπεύθυνη του συσιτίου, δίνει τιμητική μερίδα στον πιο άξιο πολίτη. Τα συσίτια είναι και το μέρος που οι αξίες της κοινωνίας μεταλαμπαδεύονται στα παιδιά. Κάθε έφηβος θα περάσει λίγους μήνες στα βουνά, κυνηγώντας μαζί με έναν ώριμο άντρα. Πλάθονταν έτσι μια στενή σχέση που κρατούσε μια ζωή και έδαινε τους δύο άντρες σαν συμπολεμιστές στη ζωή και στο θάνατο. Σε αυτή την κοινωνία, η καλλιτεχνική και βιοτεχνική παραγωγή ήταν το έργο εξειδικευμένων ξένων που απολάμβαναν προνόμια χάρη στην τέχνη τους. Οι διατάξεις στις δεκάδες νομικές επιγραφές αντανακλούν την κοινωνική ιεραρχία. Τα εγκλήματα κατά των πολιτών επέφεραν αυστηρότερες ποινές από εκείνα κατά των εξαρτημένων γεωργών και των δούλων. Και η πολιτική εξουσία ρυθμιζόταν από αυστηρούς νόμους. Κάθε χρόνο, μια άλλη φυλή εξέλεγε τους ανώτατους άρχοντες, τους κόσμους, που ήταν πολιτικοί ηγέτες, δικαστές και στρατηγοί, ώστε να μην μονοπολούν την εξουσία και τη δικαιοσύνη κάποιες οικογένειες. Αυτό το σύστημα έφερε στην Κρήτη σταθερότητα. Οι πόλεις της δεν γνώρισαν ούτε την τυραννίδα, αλλά ούτε και τη δημοκρατία της Αθήνας. Οι πολίτες έπαιρναν αποφάσεις στη συνέλευση, αλλά κάτω από την επιρροή αριστοκρατικών γενών, με κύρος και πλούτο. Ένας εκπρόσωπος αυτής της αριστοκρατίας παρουσιάζεται σε ένα τραγούδι αυτής της εποχής να λέει «Μεγάλο πλούτο στο σπαθί έχω και το κοντάρι και του κορμιού το σκέπασμα το όμορφο σκουτάρι. Μ' αυτά μοργώνουνε τη γη σιδούλοι και θερίζουν και το γλυκό κρασί πατούν και αφέντη με γνωρίζουν. Όποιοι δεν έχουνε σπαθί και ένα γερό κοντάρι και του κορμιού τον φύλαγμα ένα καλό σκουτάρι, πέφτουνε και με προσκυνούν και αφέντη με φωνάζουν και μέγα βασιλέα τους γονατιστή με κράζουν». Yes. No. Then
Αυτό το συντηρητικό σύστημα άρχισε να κλονίζεται στα χρόνια του Αλεξάνδρου και του Αριστοτέλη. Καθώς αυξανόταν ο πληθυσμός, η γη μοιραζόταν σε πολλούς κληρονόμους και ατυχίες οδηγούσαν κάποιους πολίτες στη φτώχεια. Η παραδοσιακή οργάνωση κοινωνίας και οικονομίας παρουσίασε ρήγματα. Χιλιάδες κριτικοί αναζήτησαν καλύτερη τύχη σαν μισθοφόροι, κυρίως στη Μικρά Ασία και την Αίγυπτο. Άλλοι αναπλήρωναν το χαμένο εισόδημα από την αγροτική παραγωγή με επιδρομές. 3 κάπα κάκιστα, Κρήτη, Καπαδοκία, Κιλικία. Είναι μια αρχαία παροιμία που ονομάζει τα 3 ορμητήρια πειρατών και επιδρομέων. Και η ανάγκη για γη οδήγησε σε αλλεπάλληλους πολέμους. Το αποτέλεσμά τους ήταν λίγες μεγάλες πόλεις, η Γόρτινα, η Κνωσός, η Λίτος, η Ιεράπιτνα και η Κιδωνία, να αυξήσουν τα εδάφη τους. Δεκάδες πόλεις καταστράφηκαν. Ανάμεσά τους η Δρύρος, η Πρεσός, η Ράφκος και η Φεστός. Το 67 π.Χ. η Κρήτη εντάχθηκε στη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Όχι πια ως εκατόμπολης, καθώς μόλις 15 ή 16 πόλεις διατήρησαν την ανεξαρτησία τους. Στη Ρωμαϊκή Οικουμένη, η Κρήτη βρισκόταν στην καρδιά της Ανατολικής Μεσογείου. Η εξαγωγή κρασιού και λαδιού, η ουσιαστική κατάργηση των συνόρων, η εισαγωγή όλων των πολιτιστικών τάσεων της αυτοκρατορικής εποχής, η μετανάστευση σημαντικού αριθμού Ιταλών και Ιουδαίων, η εισαγωγή νέων θεών, άλλαξαν το πρόσωπό της. Αλλά δεν ξερίζωσαν πανάρχιες παραδόσεις. Σε αυτόν τον τόπο, στην Κρήτη, συγκροτήθηκε ο θεσμός της πόλης. Λαοί και γλώσσες αναμίχθηκαν. Άνθρωποι έζησαν εδώ, μεγάλωσαν τα παιδιά τους, που έκαναν άλλα παιδιά. Πολέμησαν, ερωτεύτηκαν, εργάστηκαν, πέθαναν και θαύτηκαν. Έφτιαξαν τα σπίτια τους, έχτισαν πόλεις 100. Δημιούργησαν κανόνες συμβίωσης και επηρέασαν τον πολιτισμό και την τέχνη όλης της Ελλάδας. Και με αυτά τους τα επιτεύγματα έδωσαν στους επόμενους κάτι για να πορευτούν. Τη μνήμη αυτής της εκατομπόλεως Κρήτης την κράτησαν αφηγήσεις στους αρχαίους διανοητές. Έβαλαν την υπογραφή τους, που έμεινε για καιρό θαμμένη και συντηρημένη μέσα στην κρητική γη. Μέχρι τη στιγμή που τη βρίσκουμε εμείς και ανασύρουμε από την ανωνυμία τους δημιουργούς αυτής της εποχής. Νομοθέτες, καλλιτέχνες, ανθρώπους της δράσης. Για να φωτίσουμε τους 3 αιώνες, μια σημαντική, απρόσμενη πτυχή της αρχαίας Κρήτης και να δώσουμε την ευκαιρία σε μια ολόκληρη εποχή να αναδυθεί από τη λησμονιά.
Ελπίζω να ευχαριστηθήκατε την ταινία μας. Σε λίγο, όπως αναφέρθηκε και πριν, δυστυχώς δεν είχαμε την τύχη να έχουμε κοντά μας το δημιουργό του ντοκιμαντέρ. Σε λίγο θα γίνει η σύνδεση έτσι ώστε να τον έχουμε διαδικτυακά, να μας πει κάποια πράγματα για το δημιούργημά του και να απαντήσει σε τυχόν ερωτήσεις σας. Καλησπέρα σε όλους. Δυστυχώς, μια σύμπτωση δεν μας άφησε να είμαστε παρέα. Νομίζω ότι έχει υποθεί ότι είναι να υποθεί και είδατε και την ταινία. Πιο πολύ θα είχε ίσως νόημα να ρωτήσετε κάτι που θα μπορούσα εγώ να αποσαφηνίσω. Απ' την άλλη, εγώ θα ήθελα να πω κάτι εκτός της ταινίας, σχετικό όμως, ότι το να δουλεύεις με αρχαιολόγους είναι μια απολαυστική δουλειά για εμάς τους κινηματογραφιστές, γιατί οι αρχαιολόγοι δουλεύουν σαν τα μιμίδια, όπως είδατε και στην ταινία πιθανότατα. Είναι πάντα πειθαρχημένοι, είναι πάντα στη δουλειά. Γι' αυτό για εμάς τους κινηματογραφιστές που συνήθως δεν είμαστε τόσο πειθαρχημένοι, είναι μια τεράστια βοήθεια. Ο Δημήτρης Οδρελάς, η Ειρήνη Γαλλή, ο Μίτσο Σακανένης ήταν συνεργάτες, οι οποίοι βοήθησαν πάρα πολύ είναι αυτή η ταινία να πραγματοποιηθεί, να τελειώσει δηλαδή κάποια στιγμή. Και βέβαια θα πρέπει να πω και κάποιες ευχαριστίες πριν από οτιδήποτε άλλο. Αρχικά στη Στέλλα, της οποίας η Χρυσουλάκη, η οποία είχε την ιδέα του να κάνουμε ταινία. Έχουμε συνεργαστεί στο παρελθόν, είχαμε ξανακάνει αυτή τη σύμπραξη κινηματογράφου και αρχαιολογίας. Μας είχαν εκτιμήσει και ως καλή πρακτική και πέρα από αυτό όμως, είχαμε φτιάξει μια ταινία που είχε γυρίσει διάφορες χώρες και αυτό μας έδωσε τη δυνατότητα να σκεφτούμε λίγο καλύτερα το πώς μπορεί να συνυπάρξει ο κινηματογράφος με την αρχαιολογία. Έτσι λοιπόν, η Στέλλα, με την πρώτη ευκαιρία που της δόθηκε, μου είπε ότι θέλει να κάνουμε αυτή τη δουλειά. Πάλεψε πολύ για να πραγματοποιηθεί και την ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατί μου έδωσε την ευκαιρία αφενός να κάνω μια δουλειά στην Κρήτη, αφετέρου να ασχοληθώ με ένα αντικείμενο το οποίο δεν το ήξερα. Όχι την αρχαιολογία, αλλά την περίοδο της αρχαϊκής Κρήτης. Τώρα, ο τρόπος που αποφασίσαμε να προσεγγίσουμε αυτή την περίοδο κινηματογραφικά δεν θα μπορούσε να ήταν άλλος από ό,τι φαίνεται τελικά από το να είμαστε ειλικρινείς απέναντι στο θέμα και από τη στιγμή που δεν το γνωρίζαμε, εννοώ το κινηματογραφικό συνεργείο, να μην προσπαθήσουμε και να το κρύψουμε μέσα στην ταινία. Αντί λοιπόν να μπούμε σε μια διαδικασία να φτιάξουμε μια ταινία η οποία θα δει τα πράγματα με τη φωνή του Θεού που εξηγεί σε αυτούς που δεν ξέρουν τι έχει συμβεί, προτιμήσαμε να ζητήσουμε την συνεργασία και τη βοήθεια του Άγγελου του Χανιώτη, ο οποίος ήταν εξαιρετικός και στη συνεργασία, αλλά νομίζω και στο κείμενο που έγραψε μας βοήθησε πάρα πολύ. Ο ίδιος μου είπε ότι του άρεσε η ταινία, οπότε μου ζήτησε να είναι και αυτός που θα κάνει την αφήγηση. Θα ήθελα και τον Άγγελο να τον ευχαριστήσω ιδιαίτερα για όλη την βοήθεια, αλλά και για τη δουλειά που μας έκανε. Τώρα βέβαια δεν θα μπορούσα να αφήσω εκτός των ευχαριστηρίων τον καλό μου φίλο, τον Κυριάκο τον Χαριτάκη, ο οποίος είναι ο μόνος εκπρόσωπος του κινηματογραφικού συνεργείου που βρίσκεται στην αίθουσα σήμερα και πραγματικά
οφείλω να πω τεράστιο ευχαριστώ, γιατί ο Κυριάκος είναι στο Ηράκλειο και είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει τη δυνατότητα να ανταπεξέλθει κάτω από οποιασδήποτε συνθήκες και οτιδήποτε συμβεί την τελευταία στιγμή θα βρει έναν τρόπο να προσπεράσει όποιο εμπόδιο κτλ. Θα μπορούσα να πω ότι ο Κυριάκος δουλεύει σαν αρχαιολόγος στο κινηματογραφικό συνεργείο. Τώρα, πέρα από το ότι θα πρέπει να ευχαριστήσουμε φυσικά την περιφέρεια, η οποία μας έδωσε την ευκαιρία να πραγματοποιήσουμε την ιδέα της Στέλλας, γιατί αν δεν υπήρχε δεν θα γινόταν ταινία. Κάναμε πολλά ταξίδια, γυρίσαμε την Κρήτη από άκρη σ' άκρη σχεδόν, αν ποτέ μπορεί αυτό να το πει κανείς σε μια ζωή. Η Κρήτη είναι πολύ μεγάλη για να πεις ότι την γύρισε κάποιος από άκρη σ' άκρη, όμως προσπαθήσαμε να αναδείξουμε και τις διαφορές στο τοπίο που υπάρχουν από το ένα μέρος της Κρήτης στο άλλο, από τα παιδινά στα ορεινά κτλ. Αλλά και να δώσουμε μια εικόνα για το πώς δημιουργήθηκε αυτό το σύμπλεγμα πόλεων εκείνη της περίοδου και τι διαφορές είχαν μεταξύ τους κτλ. Δεν τα είδατε αυτά στην ταινία, δεν χρειάζεται να τα πω τώρα. Τώρα, ως προς τις ευχαριστίες, σαφώς φυσικά υπάρχουν και πάρα πολλοί άλλοι συνεργάτες και φίλοι οι οποίοι βοήθησαν, υπάρχουν και στους τίτλους της ταινίας, όμως αυτούς τους συγκεκριμένους φίλους θα ήθελα να τους αναφέρω τώρα σε αυτό το, ας πούμε, επίλογο μετά την προβολή. Κάτι τελευταίο ίσως που έχει νόημα να αναφερθεί είναι ότι με τη Στέλλα είχαμε κάνει μια ταινία, όπως σας είπα πριν παλιότερα, η οποία είχε μια πολύ καλή πορεία στο κινηματογραφικό, ας πούμε, χώρο. Και αυτό είχε να κάνει με τα κύθυρα, ένα αρχαιολογικό κομμάτι τέλος πάντων των κύθυρων. Οπότε όταν ήθελα να πήρε τηλέφωνο για την ταινία της Κρήτης, μου λέει: κοίταξε να δεις, εσύ είσαι μισός κριτικός, μισός κύθυριος ούτως ή άλλως. Έχεις κάνει μια ταινία για την πρώτη σου πατρίδα, πρέπει να κάνεις και για την άλλη. Οπότε πρότεισε να είναι αντάξια της πρώτης. Αυτό είναι κάτι που δεν θα μπορέσουμε να το κρίνουμε τώρα. Μάλλον δεν θα το κρίνω εγώ, θα το κρίνετε εσείς που είδατε την ταινία. Όμως η αγάπη και η ζεστασιά που νιώσαμε και προσπαθήσαμε να αγκαλιάσουμε αυτό το εγχείρημα ήταν πραγματικά όπως θα έλεγε, μπορεί να πει κάποιος, όπως θα το κάναμε για την πατρίδα μας, για τη ματρίδα, όπως μας διορθώνει ο Άγγελος στο κείμενο του. Τώρα, ξέρω ότι πρέπει να πω κάτι άλλο, αλλά δεν τα έχω προετοιμάσει να σας πω την αλήθεια, οπότε αν ξεχνάω και κάποιο φίλο ή κάτι που μπορεί να πρέπει να υποθεί, ίσως μπορείτε να μου βοηθήσετε κι εσείς. Ελπίζω μόνο να έχουμε και τη δυνατότητα κάποια στιγμή στο μέλλον να είμαστε όντως από κοντά και να τα πούμε και διαζώσεις. Αν υπάρχει τώρα κάποια ερώτηση ή κάτι άλλο. Καλησπέρα. Συγχαρητήρια στους δημιουργούς της ταινίας. Πραγματικά ήταν απολαυστική. Τα κείμενα υπέροχα, τις λέξεις προσπαθούσα να αποστηθήσω γιατί ήταν τόσο έτσι περιγραφικές και λυρικές. Πραγματικά αυτές οι περιγραφές για μένα ποιούν πολιτισμό. Σίγουρα η Κρήτη δεν μπορεί να περιγραφεί μέσα σε μία ώρα, ούτε τα ευρήματά της, ούτε η ιστορία της. Και μέσα σε όλα τα καλά, ας πούμε, που εισπράξαμε, εγώ θα πω τι μου έλειψε. Μου έλειψε η αναφορά της περίοδου, δηλαδή από πού ξεκινάει και πού τελειώνει, ποια μεταβατική περίοδο υποδέχεται αυτή τη συγκεκριμένη εποχή και πώς διαμορφώνεται αυτή η τέχνη σαν κληρονόμη πια
μιας μινωικής περίοδου που μετέπειτα έγινε με την κατοχή των Μικηναίων μια διαφορετική έτσι, παρουσία στο νησί μας. Αυτά και σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Ναι. Είναι πολλές φορές δύσκολο να συντηρήσεις κάποια πράγματα. Οπότε, ενώ έχουμε κάνει μια μικρή αναφορά στο από πού ήρθαμε και πού πήγαμε, ίσως εκεί να πρέπει λίγο να επεκταθούμε ώστε να τοποθετηθεί καλύτερα στο χρόνο το κομμάτι αυτό. Θα ήθελα καταρχάς να όχι μόνο να ευχαριστήσω, να συγχαρώ θερμά όλους τους συντελεστές αυτού του εγχειρήματος, αρχίζοντας από την κυρία Χρυσουλάκη, την κυρία Μαδαλάκη, την κυρία Γαλλή, την κυρία Νικολοπούλου, τον κύριο Σφακιανάκη, τον κύριο Μιλωνά και εσάς προσωπικά. Έχω βέβαια μια απορία και δεν ξέρω αν είστε ο αρμόδιος να μου τη λύσει ή είναι ο Άγγελος ο Χανιώτης. Δείξατε τους νεκρούς, τους σκελετούς των νεκρών από το Κιλώνιον Άγος. Όμως υπάρχει μια παράληψη εδώ, έπρεπε να γίνει και η σύνδεση με την αρχαϊκή Κρήτη και τον Επιμενίδη. Γιατί δεν παρουσιάστηκε αυτό? Αυτή είναι η απορία μου. Ευχαριστώ. Ναι, σίγουρα εδώ η συμβολή του Άγγελου θα ήταν πιο χρήσιμη. Αυτό που μπορώ να πω εγώ είναι ότι η ταινία περνάει από πολλά χέρια να ολοκληρωθεί. Για να αποκτήσει τον ρυθμό και τη ροή που θεωρούμε κάθε φορά ότι πρέπει να έχει, κάποια πράγματα μικραίνουν, κάποια πράγματα μεγαλώνουν και κάποια κόβονται τελείως. Υπήρχε λοιπόν ένα μικρό δίλημμα στο πόσο πρέπει να επεκταθούμε στην ιστορία του Κιλώνιον Άγος και η συμβολή της Κρήτης αυτός. Κάποια στιγμή μέσα στη διάρκεια της κοπτοραπτικής που κάνουμε στο μοντάζ, αποφασίστηκε να μην επεκταθούμε περισσότερο. Όμως, ίσως έχει βάση αυτό που λέτε, ότι πιθανότατα η σύνδεση για κάποιον ίσως που δεν ξέρει κιόλας τι ακριβώς έχει συμβεί και ποια είναι η σχέση της Κρήτης με αυτό, πιθανότατα να πρέπει λίγο να το ξαναδούμε. Αν όχι τότε, μπορούμε να ευχαριστήσουμε τον Γιώργο τον Διδυμιώτη, να ευχαριστήσουμε όλους εσάς για τη συμμετοχή σας. Η εκδήλωση βέβαια δεν τελείωσε. Σας προσκαλούμε όλους να έρθετε στο κρασί και σε κάποια κεράσματα που έχουμε ετοιμάσει και να συζητήσουμε μαζί σας και την ταινία. Δυστυχώς ο Γιώργος δεν μπορεί να είναι μαζί μας και σε αυτό και το κατάλογο της έκθεσης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.